Το μέγεθος δεν το αποφασίζουμε τυχαία. Υπάρχει συγκεκριμένη μεθοδολογία που ακολουθούμε και με τον τρόπο αυτό ποτέ μα ποτέ δεν πέφτουμε έξω. Δηλαδή δεν υπάρχουν άτομα που να μου πούν ότι ξέρεις, φανταζόμουν κάτι διαφορετικό. Ποια είναι η μεθοδολογία? Πρώτα απ' όλα γίνεται μια συζήτηση περί μεγέθους. Το άτομο, η γυναίκα αυτή θα μου μιλήσει αρκετά και εγώ μπορώ, επειδή έχω μιλήσει με πάρα πολλές γυναίκες, να καταλάβω τι έχει στο μυαλό της. Ήδη δηλαδή σε αυτή την πρώτη φάση εγώ έχω καταλάβει τι ακριβώς θέλει. Κατόπιν κάνουμε κάποιες μετρήσεις στο θώρακα. Να δούμε τι χωράει στο θώρακα αυτόν. Δεν σημαίνει ότι κάθε τι που έχει βάλει κανένα στο μυαλό του μπορεί να μπει στο θώρακά του. Υπάρχουν θώρακες που μπορεί να δεχθούν μεγαλύτερα ενθέματα και θώρακες που μπορεί να δεχθούν μικρότερα ενθέματα. Επομένως κάνουμε κάποιες μετρήσεις στο θώρακα. Με βάση αυτές τις μετρήσεις λέω στην γυναίκα αυτή περίπου ποιο μέγεθος της ταιριάζει. Κατόπιν βλέπουμε μαζί κάποιες φωτογραφίες. Κάποιες φορές φέρνουν και δικές τους φωτογραφίες και αυτό δεν είναι κακό γιατί μου δίνουν την αίσθηση του ποια είναι τα αισθητικά τους κριτήρια. Μου δείχνουν λοιπόν τις φωτογραφίες, τους δείχνω και εγώ κάποιες φωτογραφίες από περιστατικά δικά μου πριν και μετά και γίνεται πάνω σε αυτό μια συζήτηση. Αυτό παίζει το ρόλο της επιβεβαίωσης για μένα πάνω σε αυτό που έχω καταλάβει, δηλαδή να επιβεβαιώσω ότι όντως η αίσθηση που μου είχε δώσει είναι ακριβής. Και τέλος υπάρχει ένα kit και προχωράμε στο τελευταίο στάδιο όπου βάζουμε στο στήθος, τοποθετούμε κάποια επιθέματα τα οποία μοιάζουν με τα ενθέματα μαστού. Τοποθετούμε κάποια επιθέματα λοιπόν με συγκεκριμένο τρόπο, βλέπει η γυναίκα στον καθρέφτη την εικόνα της και εκεί καταλαβαίνει το πώς θα είναι μετά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και γενικώς αυτή η μεθοδολογία είναι πάρα πολύ σημαντική και γιατί θέλω πάντα να φεύγει το άτομο από εδώ και να έχει καταλάβει απολύτως το τι θέλει και παράλληλα να μου έχει δώσει να καταλάβω και εγώ. Επίσης θα πρέπει αυτά τα δύο θέλω, τα δικά της και τα δικά μου, να συμβαδίζουν σε ένα βαθμό του τι θεωρούμε πάντα ότι είναι το φυσιολογικό. Δεν πρέπει με τίποτα να κάνουμε ένα πολύ μεγάλο στήθος σε ένα άτομο το οποίο δεν έχει το κατάλληλο σωματότυπο για να δεχθεί το στήθος αυτό, να δεχθεί το μέγεθος αυτό. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα kit το οποίο αφορά στην μέτρηση του επιθυμητού όγκου στήθους, δηλαδή του επιθυμητού ενθέματος. Έχουμε κάποιους καταλόγους οι οποίοι αναφέρουν τα ενθέματα, τα είδη των ενθεμάτων, τη διάμετρο βάσης, τις διαστάσεις κλπ. Καθώς και κάποιους καταλόγους που μας λένε αυτά τα ενθέματα σε τι αντιστοιχούν από τα sizers. Τα sizers μοιάζουν σαν ενθέματα, σαν στήθος θα έλεγα και θα μας δώσουν την εικόνα του πώς θα είναι το στήθος μετά. Βλέπουμε εδώ διάφορα sizers σε διάφορα μεγέθη. Εδώ λοιπόν παίρνουμε πρώτα απ' όλα να μετρήσουμε τον όγκο του στήθους. Μετά παίρνουμε το στιθόδεσμο που είναι το συγκεκριμένο νούμερο για τον συγκεκριμένο θώρακα και τον δίνουμε και να τον φορέσει. Can you put this on, please? Ας ξεκινήσουμε βλέποντας αυτό το νούμερο. Ας πάρω και αυτό που είναι το μεγαλύτερο για να δοκιμάσουμε δύο διαφορετικά. So, what do you think about it? About this size? Seems good. Can I have a look at the bigger one? Yes, it looks good to me as well, but okay. I'd like to try the bigger one. Yes, let's try the bigger one. Yeah, Okay. thank you. Okay. You have used a different size there. The bigger one is there. Okay. So you have the possibility to compare. Which one looks to you better? I think the left one's one too big. Yeah. Maybe we should stick to the right one. Okay. How does it look to you?
You Looks saw good. it. You saw it on the mirror, did you? Yes, yes, I did. Okay. So, how does it look? It looks really nice. Okay. Like So we decide this size. Is it okay? Yes, yes. All right. Very nice. I agree. I think it is the correct size for you, for your body, for your thorax. Oh, that's great. All right. Fine. So we have, I think, a view of how it is going to be afterwards, after the operation. So it's going to be exactly the same, right? Yes. Have a look to the mirror again, just to be sure that this is what you like. See it from different angles and. Yeah, different perspectives. Yeah. Okay. Fine.